Το νέο αυτό νόμισμα, ξέρετε πολύ καλά ότι το παρακολουθούμε έτσι πολύ προσεκτικά από την αρχή που δημιουργήθηκε αυτή η ιστορία και στον υπόλοιπο κόσμο και εδώ στην Κύπρο, εδώ στις τομές. Σήμερα φιλοξενεί το Διευθυντής Επιχειρήσεων, ο κύριος Γιώργος Παπαγεωργίου. Θα δούμε τι από όλα αυτά που μεταδίδονται για την Κίνα, για τις ΗΠΑ είναι πραγματικότητα. Να δούμε κιόλας τι διαστάσεις παίρνει η χρησιμοποίηση του εδώ στην Κύπρο. Κύριε Παπαγεωργίου, καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Τώρα, γιατί κλείνει την πόρτα η Κίνα και πόσο ενδεικτική είναι αυτή, αν θέλετε, για την ασφάλεια των συναλλαγών που προσφέρει αυτό το νόμισμα? Να σας πω. Τις ειδήσεις των ανακοινώσεων της Κίνας, η κοινότητα των Bitcoin τις ανέλαβε γενικά πολύ αισιόδοξα, γιατί ήταν η πρώτη κίνηση της δεύτερης οικονομίας σε μέγεθος στον πλανήτη. Η οποία όμως είναι κρύα μέτρο αντίθετη από αυτήν της Αμερικής, έτσι. Δεν θα το έλεγα ακριβώς. Η Κίνα οφείλει να πάρει μια επιφυλακτική στάση, όπως κάνει με τις κλειστές οικονομίες τοπικές, τις δικές της, στις οποίες κάνει τα δικά της τα πειράματα, κατά κάποιο τρόπο. Έτσι επέτρεψε το Bitcoin να το χρησιμοποιούν οι ιδιώτες ελεύθερα, αλλά περιόρισε τη χρήση του στις τράπεζες και τους οργανισμούς τους δικούς της. Πράγμα το οποίο είναι πολύ λογικό, γιατί δεν θέλει να υπονομεύσει την αξία του δικού της νομίσματος. Τώρα, η Αμερική είναι πολύ πιο θετική σε αυτό, γιατί το βλέπει πολύ περισσότερα χρόνια. Η Κίνα, σκεφτείτε ότι έχει αντιληφθεί το τι συμβαίνει με τον Bitcoin τους τελευταίους 6 μήνες περίπου. Και αυτή ήταν η πρώτη επίσημη ανακοίνωση της κυβέρνησης. Οπότε είναι κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Το απαιτεί η τηλεόραση και οι τηλεθεατές μας. Απλά για να θυμίσουμε ότι Bitcoin είναι ένα διαδικτυακό νόμισμα, το οποίο φιλοδοξεί να υποκαταστήσει τα νομίσματα που υπάρχουν γύρω μας. Όχι, δεν θα πήγαινα μέχρι εκεί πέρα ακόμα. Είναι ένα δίκτυο το οποίο επιτρέπει άμεσες και πολύ γρήγορες και πολύ φθηνές συναλλαγές σε όλο τον κόσμο. Το υποκαθιστά, όχι στην ολότητά του, συμπληρωματικά. Βοηθάει πάρα πολύ άμεσες συναλλαγές online. Μάλιστα. Και είναι εντελώς αποκεντρωμένο. Αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό του, ότι δεν έχει από πίσω του κάποια αρχή, κάποια εταιρεία ή κάποιο οργανισμό να το ελέγχει και να το υποπτεύει. Η εποπτεία γίνεται από τους χρήστες καθαρά. Μάλιστα. Άρα, πηγαίνοντας πίσω στην ιστορία μας τώρα, ουσιαστικά τρεις είναι οι κατηγορίες που φαίνεται να μπήκαν πάνω στο τραπέζι. Η μία είναι ότι πιθανόν να είναι και μια φούσκα. Να πούμε γι' αυτό κατευθείαν. Λοιπόν, τα Bitcoin είναι μια τεχνολογία. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Δεν είναι μια μετοχή ή κάποιο άλλο υλικό αγαθό, το οποίο αξία διακυμαίνεται μόνο με την προσφορά και τη ζήτηση. Είναι κάτι πολύ καινούριο για τον κόσμο. Σαν τεχνολογία έχει προκύψει τα τελευταία 5 χρόνια. Και πραγματικά ακόμα αναζητά τη θέση της μες στην αγορά. Αυτό θα φανεί από τη χρησιμότητά της. Από εκεί πηγάζει η αξία του. Όχι από την ισοτιμία που έχει με το εκάστοτε τοπικό νόμισμα. Θα μπορούσαμε να το συγκρίνουμε ως ένα χρυσό, ο οποίος μπορεί να μεταφερθεί σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου θέλουμε. Όπως με κάθε τεχνολογία, στην αρχή της γίνεται αυτό που λέμε το price discovery. Αναζητά να βρει τη θέση της, αναζητά να βρει την τιμή της. Και το ρόλο της. Το ρόλο της, ακριβώς. Το ρόλο της. Μέχρι τώρα φαίνεται ότι είναι χρήσιμο, είναι σταθερό σαν σύστημα και δουλεύει για συναλλαγές με ασφάλεια. Μάλιστα. Δεύτερο, λέγεται και γράφεται ότι πιθανόν να εγκυμονούν κίνδυνοι γύρω από την χρησιμοποίηση αυτού του διαδικτυακού νομίσματος. Είναι κάτι καινούριο. Και το καινούριο φοβίζει, λέτε? Πάντα. Όπως στην αρχή του ίντερνετ δεν μπορούσαν να βρουν ποια θα είναι η χρησιμότητά του. Στην αρχή του τηλέφωνο, όταν βγήκε, η Western Union η ίδια έλεγε ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να πετύχει ποτέ του. Γιατί δεν το χρειάζεται κανένας. Υπάρχουν κίνδυνοι, αλλά είναι κίνδυνοι οι οποίοι με σωστή ενημέρωση και κάποια απλά μέτρα μπορούν να αποφευχθούν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτός είναι και ο σκοπός της εταιρείας μας εδώ πέρα, της NeoMB. Θέλουμε να κάνουμε τη χρήση του πιο εύκολη, πιο απλή στον καθημερινό κόσμο, ώστε να μπορέσει να απολαύσει τα πλεονεκτήματα χωρίς να έχει καμία από τις απειλές. Και πρώτα απ' όλα να είναι αυτός κύριος των χρημάτων του. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και με οποιαδήποτε κεντρική αρχή δεν μπορείς να είσαι τόσο σίγουρος. Όταν όμως δεν χρειάζεσαι εμπιστοσύνη για να χρησιμοποιήσεις ένα τέτοιο δίκτυο, τότε πραγματικά μπορείς να είσαι σίγουρος. Ναι. Και η τρίτη κατηγορία που αντιμετωπίζει και λέχθηκε είναι εάν τελικά θα απονθαρρυνθούν οι μελλοντικοί χρήστες. Εάν δηλαδή δεν βρει τελικά τον ρόλο που λέτε ότι θα ανακαλύψει, αν δεν βρεθεί πρόσφορο έδαφος. Αυτή τη στιγμή αυτό που μπορεί να κάνει το Bitcoin είναι κάτι το οποίο οι επιστήμονες το αναζητάνε εδώ και 30-40 περίπου χρόνια. Από τότε που αντιλήφθηκαν ότι μπορούμε να μεταφέρουμε πληροφορίες γρήγορα χωρίς να έχουμε κάποιο κεντρικό σύνδεσμο. Δηλαδή να μεταφέρουμε ιδιοκτησία χωρίς να υπάρχει κάποιος τρίτος ενδιάμεσα να μας πει τι να κάνουμε ή να μπορεί να βάλει χέρι σε αυτό που μεταφέρουμε. Σκεφτείτε ότι προσφέρει έτσι πολύ εύκολα τραπεζικές και χρηματικές υπηρεσίες σε ανθρώπους που το μόνο πράγμα που χρειάζονται είναι ίντερνετ. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 5 δισεκατομμύρια άνθρωποι κοντά
οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση σε τραπεζικές υπηρεσίες, σε χρηματικές υπηρεσίες. Το bitcoin είναι μια σταγόνα ελπίδας για αυτούς που μπορεί να τους ενσωματώσει στην παγκόσμια αγορά. Και ένας από τους σκοπούς μας είναι να μπορέσουμε να ξαναφέρουμε κι εμείς μέσω της δουλειάς μας και της ενημέρωσης του κόσμου, να φέρουμε ξανά την Κύπρο στο προσκήνιο της παγκόσμιας αγοράς. Από το κομμάτι της τεχνολογίας, όχι το κομμάτι του φυσικού αερίου και του πετρελαίου, βέβαια. Έτσι. Γιατί το bitcoin, σκεφτείτε ότι είναι αυτή τη στιγμή κάτι το οποίο αναζητάει πατρίδα, αναζητάει αρχές οι οποίες θα καταλάβουν ποια είναι τα πλεονεκτήματα που μπορεί να φέρει στον κόσμο και τη ρευστότητα που μπορεί να φέρει στην οικονομία και τα λεφτά που μπορεί να φέρει σε μια οικονομία που το δει πιο θετικά. Μάλιστα. Αυτή είναι η δουλειά μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την εδώ παρουσίαση. Καλές επιτυχίες, καλό κουράγιο.